Αντιστασιακή πράξη κατά τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής συνέβη την 25η Νοεμβρίου 1942 και καθιέρωσε στις συνειδήσεις του ελληνικού λαού τον ένοπλο αντάρτικο αγώνα κατά των δυνάμεων του άξονα. Πρόκειται για την ιστορική ανατίναξη της γέφυρας του Βολγοποτάμου. Τη νύχτα εκείνη, μια φοβερή έκρηξη σε μια ήσυχη κοιλάδα της κεντρικής Ελλάδος έκοψε την οδογέφυρα του Βολγοποτάμου από όπου περνούσε η σιδηροδρομική γραμμή που συνέδεε την Αθήνα με τον Βορρά. Η πράξη αυτή έγινε με μια έννοια καταλήτης στην απελευθέρωση του ελληνικού λαού σε έναν αγώνα άνισο μα πέρα ως πέρα δίκαιο. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν ότι ο λαϊκός ποιητής αποτύπωσε με μια από τις κορυφαίες στιγμές της αντίστασης με τον Γοργοπόταμο, συσχετίζοντάς τον με την Αλαμάνα. Ο Γοργοπόταμος στην Αλαμάνα στέλνει περήφανο χαιρετισμό. Νέας Ανάστασης χτυπάει καμπάνα, μείναν τα όπλα μας. Η ενέργεια εκείνη να μας διδάξει ότι η πολυπόθετη ελευθερία και ανεξαρτησία δεν επιτυχάνεται μένοντας καθισμένοι στο καναπέ του σπιτιού μας, αλλά συμμετέχοντας με όλα τα ανήσυχα και ελεύθερα πνεύματα και ενώνοντας τις φωνές μας για τις πράξεις μας και τις πράξεις μας για την αποτύναξη των επίδοξων κατακτητών. Σήμερα είναι μια μέρα τιμής και μνήμης, μια μέρα ενότητας και αυτό για μένα είναι το μήνυμα το σημερινό και το πιο σημαντικό απ' όλα. Ενότητα τότε, οι δυνάμεις του ΕΔΕΣ με το ΕΛΑΣ ενωθήκανε και καταφέρανε το κατόρθωτο και βοηθήσανε πάρα πολύ την αλλαγή της πορείας του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου.
Αυτό λοιπόν είναι ένα μήνυμα το οποίο έχουμε ανάγκη σήμερα όλοι μας να το καταλάβουμε, πόσο σημαντικό και πόσο μεγάλη αξία έχει να είμαστε ενωμένοι. Αν σαν λαός οι Έλληνες είμαστε ενωμένοι, να ξέρετε ότι δεν φοβόμαστε απολύτως τίποτα. Τιμούμε σήμερα την 80η επέτειο από την ανατίναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου, μια κορυφαία πράξη αντίστασης και ηρωισμού, μια πράξη που σήμερα έχει έναν ισχυρότατο συμβολισμό, αλλά τότε είχε ένα ουσιαστικότατο περιεχόμενο. Ήταν μια κίνηση η οποία ουσιαστικά ανέκοψε τον εφοδιασμό και την ομαλή ροή των στρατευμάτων, των κατοχικών στρατευμάτων εκείνη την περίοδο και έγινε αντικείμενο θαυμασμού από όλη την κατεχόμενη τότε Ευρώπη. Οι Έλληνες μαζί με τους συμμάχους τότε απέδειξαν ότι ενωμένοι τα μπορούν. Και αυτό είναι το μήνυμα και σήμερα. Ένα μήνυμα διαχρονικό που έχει να κάνει με την ενότητα. Γι' αυτό οι σκέψεις, πράξεις πρέπει να έχουν μια κοινή συνισταμένη. Ότι παλεύουμε κάθε στιγμή για ελευθερία και δημοκρατία. Χρόνια πολλά σε όλους. Είναι μια μεγάλη μέρα σήμερα, μια μεγάλη γιορτή, όπου γιορτάζουμε την πρώτη και τελευταία φορά που ο ελληνικός λαός και οι αντιστασιακές ομάδες ενώθηκαν και επέτυχαν το θαύμα του Γοργοποτάμου. Το μήνυμα αυτό, αυτής της μεγάλης πράξεως που έγινε τότε και δυστυχώς για τελευταία φορά, πρέπει να είναι ένας φάρος φωτεινός για όλους μας και να μας συνοδεύει και να μην ξεχνάμε ότι όσο είμαστε ενωμένοι, ποτέ διχασμένοι, δεν φοβόμαστε τίποτα και πάντα θα κερδίζουμε. Γιατί άλλωστε αυτά τα οποία μας ενώνουν είναι περισσότερα και πολύ πιο σημαντικά από αυτά τα οποία μας χωρίζουν.